Hi guys! Σήμερα είναι Σάββατο, 3 νομίζω ή 2 έχουμε σήμερα. Καλό μήνα. 2 έχουμε, 2. Ναι, 1η Απριλιά χθες. Τέλος πάντων, προσπαθήσαμε να κάνουμε το Condom Challenge σήμερα. Θα δείτε κάποια στιγμιότυπα bloopers Στο τέλος. τέλος. Και αποφασίσαμε τελικά από όλη την αποτυχία του Condom Challenge να κάνουμε το Whisper Challenge. Το Whisper Challenge, για όσους δεν ξέρουν, είναι κυρίως φοράμε ακουστικά και ακούμε μουσική. Αρκετά δυνατά μουσική. Πολύ δυνατά μουσική. Και ο άλλος που δεν φοράει ακουστικά προσπαθεί να πει μια πρόταση και αυτός που φοράει ακουστικά να τη διαβάσει μέσα από τα χείλια του. Να καταλάβει τι λέει. Να καταλάβει τι λέει και να την ξαναπεί. Let's begin. Let's go, motherfuckers! Ωραία, βάλει μουσική. Ναι, Έλα, βάλε. τώρα. Την έχεις έτοιμη? Έτοιμη. Περίμενε. Βάλε το όσο. Ακούς? Λίγο. Ακούς? Ναι, λίγο. Θα μιλάς σιγά. Ακούς? Όχι. Τίποτα. Τι? Αρχίζουμε! Εντάξει. Τι θα κάνεις αύριο? Εσύ κάτι κάνεις αύριο. Κοντά! Τι θα κάνεις αύριο? Εγώ θα κάνω αύριο. Τι θα κάνεις αύριο? Τι? Τι θα κάνω αύριο. Εσύ τι θα κάνεις? Εγώ. Εσύ τι θα κάνεις αύριο. Ναι. Ένας πρώτος στον Κωνσταντίνο. Φέρε τώρα. Βάλεις με ακουστικά. Ναι. Παίρνω τα δικά μου. Ακούγεται από εδώ μιλάμε. Θοδωρή, με ακούς. Τίποτα. Ακούς, δεν ακούς. Περίμενε, γιατί είναι πάρα πολύ ψηλά. Δεν πειράζει, ψηλά πρέπει να τα έχουμε, έλα. Ναι, περίμενε. Μίλα. Να μιλήσω. Δεν ακούω. Δεν πειράζει, αυτός είναι ο σκοπός μας. Ωραία, πάμε. Λοιπόν. Το άλογο έχει μία... Περίμενε, γιατί ακούω λίγο. Έλα. Το άλογο Περίμενε. έχει... Έλα. Το άλογο έχει μία ουρά. Το πρόβατο έχει... Τι είπες μετά? Το άλογο... Το άλογο Ναι. Έχει έχει μία μία ουρά. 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 Ναι! Το άλογο έχει μία ουρά. Ναι! Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Καλά. Ω, Jesus. Άντε και ο Θεός μαζί μας, λοιπόν. Βάλε ένα τραγούδι. Αυτό είναι ροκ. Δεν πειράζει. Ακούς? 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 Λίγο. Λίγο πιο σιγά. Ακούς? Όχι. Ωραία. Σπίτι. Όχι. Η γιαγιά σου, Περίμενε, λίγο πιο σιγά μίλα. ο παππούς σου, Το μουσι μου. ο παππούς Ο παππούς σου σου είναι θέλει αυγά. αυγά. Είναι. Τσίχλα. Είναι. Φύγε. Είναι.
Τι είναι? Ο παππούς Ο σου παππούς σου είναι είναι... αυγά. Είναι αυγά. Ναι, Ο παππούς σου είναι αυγά. ναι. Αλήθεια έχεις πει ο παππούς είναι αυγά από την αρχή. Ναι. Ας το διάβω. Πάμε. Ακούγεται από εδώ. Δεν ακούω. Ακούγεται. Τίποτα. Λοιπόν, η μαμά σου Η μαμά σου είναι είναι μέσα. πίτσα. Μέσα. Πάστα. Μέσα. Η μαμά σου Η μαμά σου είναι είναι μέσα. πάστα. Μέσα. Πάτα. Μέσα. Κάτι από πού είναι? Μέσα στο σπίτι. Η μαμά σου είναι μέσα στο σπίτι. Μόνο το τελευταίο ναι άκουσα. Πω φίλε. Πάμε. Λοιπόν. Μαλάκα τι χασμουζιά είναι. Δεν ξέρω. Έλα βάλε. Άλλο. Καλά. Δεν πειράζει. Έμενε τι έπαθα. Λοιπόν φίλε. Περίμενε. Ακούς. Λίγο. Πιο πάνω. Τι. Ακούς. Όχι. Τίποτα. Τίποτα. Το. Στο. Το. σ- Το. Στο. Το. Το. Στο. Το. Σο. Το. Ξαναπες το. Το. Σο. Όχι. Το. Ορίστε στο. Πάμε. Πάμε. Πάλι. Πάλι. Να. Μα. Λα. Λα. Κα. Κα. Άντε γαμίσου. Πάμε. Πάμε. Να. Να. Λα. Να λα. Ρνα. Κας. Ρνα. Λα. Να. Ρ. Να. Με. Λα. Λα. Ρνα. Κα. Ρνα. Τι λες. Πάμε να λάρνακα. Μαλάκα δεν παίζει. Το ξέρω, εντάξει. Έλα. Λοιπόν, πάμε. So guys, Τελειώσαμε το Whisper Challenge τώρα θα δείτε κάποια στιγμιότυπα. από το Condom Challenge, την αποτυχία. Ατυχία, ναι. Ναι. Και δείτε. Τέταρτη προσπάθεια. You love how you push me to the point of crazy, and I love when you're on your knees and begging for me. You got me good with all these mind games. Κάντε like γιατί μας βοηθάει. Subscribe στο κανάλι μας. Like στην ιστοσελίδα μας στο Facebook. Και bye. Hold me close, I wanna feel